Καλησπέρα κύριε Γαρεφαλάκη. Καλησπέρα. Λίγο έλειψε να μην απαντήσει στο τηλέφωνο και μας τρελάνεις πάλι. 2 εβδομάδες σε περιμένουμε. Τι γίνεται ρε φίλε? Καλά, περάσαμε ένα πρόβλημα υγείας, όλα καλά. Ξέρω, σιγά ευχηθεί περαστικά. Λοιπόν, φίλε μου, να ξεκινήσουμε για να μπορέσουμε να δείξουμε και κάποια μας μετά. Πρώτα απ' όλα, μια ερώτηση και μετά αρχίσεις τον πρόλογο σου, γιατί είσαι καλός, αητός. Λοιπόν, τι γίνεται με το ηλεκτρονικό, πώς το είπαμε αυτό εδώ, μητρό? Μάλιστα. Με το μητρό είναι μια υπόθεση η οποία αφορά την εγγραφή των συνδέσμων στο μητρό το αθλητικό, εκεί που είναι τα σωματεία, εκεί που είναι οι ενώσεις ομοσπονδίες όλες, αφορά βέβαια και την Ένωση Διαιτητών, διότι θα γραφτεί και η Ένωση των Διαιτητών. Δηλαδή τον σερώνει η Ένωση πρέπει να γραφτεί στο ηλεκτρονικό μητρό. Όλες οι ενώσεις και όλες όπως τα σωματεία. Ακριβώς το ίδιο θα γίνει. Ναι. Αλλά θα έρθει έγγραφο. Ναι. Τώρα στείλαν σε εμάς το έγγραφο αυτό, έτσι, που ζητάνε κάποια έγγραφα όπως είναι το καταστατικό, όπως είναι κάποιες άλλες βεβαιώσεις. Αυτό έρχεται από την ΕΠΟ σε εσάς ή από την Γενική Γραμματεία? Όχι από την ΕΠΟ. Απευθείας, επειδή οι σύνδεσμοι έχουν τη δική τους ένωση, ομοσπονδία, ήρθε σε εμάς. Και εσύ το στέλνεις εδώ τώρα? Ναι, βεβαίως. Οι σύνδεσμοι δεν είναι, μάλιστα έχει γίνει και ένα λάθος, διότι δεν γνώριζαν ότι οι σύνδεσμοι είναι μέλη της Ένωσης Διαιτητών Ποδοσφαίρου Ελλάδος, Ομοσπονδία. Ακριβώς και έτσι καθυστέρησε λίγο να έρθει το έγγραφο, με αποτέλεσμα να το ενεργοποιήσουμε εμείς μέσα από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και αυτή τη στιγμή να είναι μια πραγματικότητα. Το είχαμε πει εξάλλου πριν από ένα χρόνο σε αυτή την εκπομπητάκι μου. Θυμάσαι τότε πάλι που τα λέγαμε? Εγώ τα θυμάμαι όλα, γι' αυτό ακριβώς και σε βγάζω να δω τι έγινε επιτέλους. Να ξέρεις ότι εμείς εδώ λέμε αλήθειες, δεν λέμε ούτε κάνουμε τους πονηρούς, ούτε κάνουμε τους ξύπνιους. Λέμε αλήθειες. Αυτή είναι η πραγματικότητα και έχω να πω το εξής. Αλήθειες λέτε, παραμύθι τρώτε? Βέβαια, ναι, καλά από παραμύθι, όλος ο κόσμος τρώει παραμύθι όταν λέει την αλήθεια. Όταν είσαι έντιμος, όταν προσπαθείς να εφαρμόσεις τον νόμο και γίνονται πράξεις ανομίας, παρανομίας, όπως γίνονται με την κατασταση του νόμου 27-25-99 από τις ενώσεις και την ΕΠΟ, φυσικά θα πάθουμε και το παραμύθι μας, όπως το πάθαμε τον κύριο Μπαλτάκο. Α, μπράβο, το κατάλαβες. Όταν στα έλεγα εγώ δεν με έλεγες κουβέντα. Όχι, σου είχα πει, αναλαμβάνομαι την ευθύνη απέναντι στους συνδέσμους. Αλλά εμείς απαντήσαμε στους κατηγόρους μας. Γιατί να ξέρεις ότι και μέσα από τη διατησία υπάρχουν οι βολεμένοι ή οι άνθρωποι που θέλουν να βολευτούν στην καρέκλα. Παντού γίνεται αυτό. Η καρέκλα είναι ζεστή. Έτσι, αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, ενώ γνωρίζουν την νομοθεσία, ενώ γνωρίζουν το πόσο δίκιο έχει η Ένωση Διατητών σε αυτό που κάνει και οι σύνδεσμοι, πάνε κόντρα. Είναι οι λεγόμενοι προδότες που λέω εγώ. Αυτοί που πρέπει να λογοδοτήσουν απέναντι στους συνδέσμους και απέναντι στους συνανθρώπους τους και απέναντι στους συναδέλφους. Σε πληροφορώ ότι αυτοί βολεύονται, φιλαράκι. Αυτό σου είπα. Είναι οι βολευμένοι. Αυτοί που από το τίποτα είναι οι κομπλεξικοί. Εγώ τους λέω κομπλεξικούς, ξέρεις κάτι? Διότι ένας σοβαρός άνθρωπος, ένας τίμιος άνθρωπος, ένας άνθρωπος ο οποίος σέβεται τον εαυτό του, γιατί εγώ για να σεβαστώ εσένα πρέπει να σου ανταποδώσω σεβασμό από τον εαυτό μου προς εσένα για να εισπράξω αυτό το σεβασμό. Αυτοί όμως ο σεβασμός τους είναι το εγώ. Το εγώ είναι το ότι χειρότερο υπάρχει στον άνθρωπο. Δηλαδή να λες εγώ και να μην σέβεσαι τον απέναντινό σου. Να μην σέβεσαι τους νόμους του κράτους, να κάνεις παράνομες πράξεις για την καρέκλα. Εκεί δεν έχεις φίλους, δεν έχεις τίποτα. Αυτοί οι άνθρωποι τα δηλαδή, ξέρουμε αυτά. Άλλο τώρα δικαιωθήκαμε τώρα. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Ποια είναι η επόμενη μέρα? Η επόμενη μέρα είναι, μπορώ να πω, πάρα πολύ καλή για την οργανωμένη διατησία. Επιτέλους έχουμε μπει στην ευθεία που λέω εγώ. Δεν υπάρχει θέμα κανένα να ανησυχούν οι συνάδελφοί μου στους συνδέσμους. Χρειάζεται υπομονή και επιμονή. Δηλαδή στη Γενική Συνέλευση τον Ιούνιο θα είστε σαν μέλος, θα μπείτε μέλος, θα ψηφιστεί.
Εγώ στο είχα πει και πριν ένα χρόνο, το θα πούμε είπες, πάλι τα ίδια. Ναι, ότι δεν υπάρχει θέμα. Ό,τι και να κάνουν αυτοί. Εγώ με τον Παλτάκο, επειδή θα φύγει από πρόεδρος, φοβάμαι θα σας τη φέρει. Όχι, ακούστε να δείτε κάτι. Εμείς θα αναλύσουμε τι λέει η νομοθεσία. Όχι για τον Παλτάκο. Ο Παλτάκος είναι ένας άνθρωπος όπως και εγώ, που όλοι μας ερχόμαστε και παρερχόμαστε, δηλαδή ερχόμαστε και φεύγουμε. Έτσι. Ναι. Κάνουμε τη θητεία μας, φεύγουμε. Λοιπόν, δεν είναι τίποτα να βλέπουμε πλέον αισιόδοξα αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί κανείς άνθρωπος να σταματήσει την ένταξη της Ένωσης Διατητών ως μέλος της ΕΠΟ. Δεν υπάρχει, το είχα πει, το ξαναλέω, παρά τις πιέσεις που κάνουν και δέχεται ο Υπουργός κ. Δρούτσης, δεν υπάρχει ένα στο εκατομμύριο να τροποποιήσει τον υπάρχοντα νόμο όσον αφορά το συνδικαλιστικό κομμάτι, το 43, 43α, 44. Απλώς θα κάνει τροποποίηση σε αυτό που ζητάει ο άνθρωπος και περιμένει από εμάς, εμείς κάναμε τις προτάσεις μας, έτσι, για την ισχυροποίηση του νόμου και την καλυτέρευση του νόμου για ένα καλύτερο αθλητισμό, για ένα πιστικό αθλητισμό. Ωραία. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπεις, γίνεται χαμός. Είδες, μια στιγμή δεν λειτουργεί το ΒΑΡ. Βλέπεις τι γίνεται. Έτσι. Μην λέμε πάλι για να κουράζομαι. Ωραία. Συμφωνώ, λοιπόν, εγώ δεν τα πω. δεν υπάρχει κανείς γιατί σας φοβάται και δεν σας θέλουν, ρε φίλε? Γιατί δεν θέλουν δηλαδή η διαιτησία? Μα το έχουμε πει γιατί δεν θέλουν την οργανωμένη διαιτησία. Διότι αυτή τη στιγμή οι διαιτητές, εμείς το έχουμε καταγγείλει στον Άριο Πάγο. Έτσι, το έχουμε καταγγείλει παντού. Ότι οι διαιτητές όλοι είναι εχμάλωτοι. Δεν μπορεί ο Τόνισε το σε παρακαλώ λίγο. Τόνισε το πάλι. Τόνισε το. Οι διαιτητές είναι εχμάλωτοι ποιον? Είναι εχμάλωτοι στους παράγοντες. Αυτούς που ασκούν εξουσία σε αυτούς που αυτοί που θέλουν την ΕΠΟ. Αυτοί που ασκούν εξουσία, δεν ξέρω ποιοι είναι. Αυτοί που ασκούν εξουσία εις βάρος των σωματείων, γιατί η εξουσία αυτή υπάρχουν και είναι οι διαιτητές από τη μία και τα σωματεία από την άλλη. Έτσι. Ναι. Όταν θέλουμε να μιλάμε δεν είναι ότι είναι μόνο οι διαιτητές που αισθάνονται αυτό που αισθάνονται, είναι τα σωματεία της πράστουν μέσα από τους αγωνιστικούς χώρους, έτσι. Τα σωματεία όμως, να σου πω κάτι, είναι υπόδουλοι πολλά σωματεία των μεγάλων ομάδων. Για να μπορέσουν να πάρουν ένα ξεροκόμματο. Αυτοί οι υπόδουλοι, ναι, όπως το λες είναι. Διότι το σύστημα, πάντα το σύστημα, έτσι, έχει τον γκίνγκ, το βασιλιά, έτσι, και έχει τους δούλους. Ναι. Αυτοί δεν είναι δούλοι. Αυτοί είναι άξιοι της τύχης του. Δεν είναι αυτόφωτοι, εγώ θέλω αυτόφωτοι να είμαστε. Ακριβώς. Αυτά τα σωματεία έρχονται και παρέρχονται. Μπράβο. Έτσι. Είναι μια στιγμή στο ύψος και μια στιγμή στο βάθος. Και όταν λέμε στο βάθος χάνονται, εξαφανίζονται. Έτσι. Αλλά εκεί πρέπει ο κόσμος αυτός που πιστεύει στον αθλητισμό, αυτός που αγαπάει τον αθλητισμό, αυτός που δίνει το ειστήριο και πάει στο γήπεδο από την οικογένειά του, να αντιδράσει εναντίον αυτών των σωματείων. Διότι όλοι ξέρουμε ποια είναι αυτά τα σωματεία. Και αυτά φαίνονται από τα αποτελέσματα. Έτσι. Κάθε Κυριακή βλέπουμε τι γίνεται. Κάθε Κυριακή. Και γινόντουσαν και γίνονται. Αλλά όσο πάει και λάμπει η αλήθεια. Και δεν κοίταξε να σε πω κάτι. Και ένας διαιτητής, ο οποίος θέλει να είναι στην επικαιρότητα, σε λέει γιατί να χάσω το ψωμάκι μου, γιατί να χάσω τις απολαβές μου, τι θες, άσπρο, μαύρο. Αφού άμα δεν του κάνεις το άσπρο, του κάνεις μαύρο και δείξεις την πραγματικότητα, δεν θα παίξεις την επόμενη χρονιά. Γιατί σε λέει να μην παίξω και την επόμενη χρονιά? Οπότε, έτσι, εκτίθεστε εσείς οι οποίοι είστε ο σύνδεσμος. Λοιπόν, ακριβώς όπως το λες, με διαφορετικό όμως, ξέρεις κάτι, ο Έλληνας διαιτητής δεν μπορούμε να τους βάλουμε όλους. Όχι, δεν τους βάζουμε όλους. Πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις. Είναι αυτοί οι οποίοι πράττουν αυτά τα εγκλήματα, είτε είναι εν ενεργεία είτε είναι εν ενεργεία, είναι γνωστοί. Ήδη παράγοντες των μεγάλων σωματείων τους έχουν καταγγείλει. Περίμενε. Θα δεις τη συνέχεια επί της οθόνης. Θα σου πω ένα πράγμα. Όχι εγώ να το δω. Όλος ο υγιής, ο υγιής ποδοσφαιρικός κόσμος αυτό θέλει. Ακριβώς. Ξέρεις κάτι. Αυτή
αυτή τη στιγμή ήδη έχουν ενεργοποιηθεί οι δικαστές του Αριού Πάγου και κάνουν ανακρίσεις σε όλα αυτά που καταγγέλλονται, σε όλα αυτά που γράφονται. Έτσι. Για τα στημένα τα παιχνίδια θα μου πεις. Δεν μιλάω για τα στημένα παιχνίδια, όχι για τα στημένα παιχνίδια. Α, για αυτά που καταγγέλλονται για τη διαιτησία, για τα βάρ και μάρ. Τα παιχνίδια είναι, τα στημένα είναι ένα κομμάτι το οποίο ανήκει στην ΕΠΟ. Ναι. Έτσι. Το στημένο το παιχνίδι το διαχειρίζεται η ΕΠΟ και επιβάλλει τις ποινές ΕΠΟ. Αυτοί όμως που πράττουν παράνομες μην τα μπλέκομαι. Αυτοί όμως που πράττουν παράνομες πράξεις και πλουτίζουν εις βάρος του ελληνικού ποδοσφαίρου, ναι. αυτοί θα οδηγηθούν και θα δικαστούν και θα πάρουν κόκκινη κάρτα. Πότε? Από το χώρο του ποδοσφαίρου. Σύντομα, μα πάντα γίνεται. Ξέρεις κάτι, δεν παρακολουθήσω ότι πολλοί φεύγουν για να έχεις το άρωμα το καλό. Δεν χαλάει. Το ημιτασιόν είναι αυτό που χαλάει. Έτσι, αυτοί όλοι οι άνθρωποι που ζουν από το χώρο του ποδοσφαίρου, που εισπράττουν από το χώρο του ποδοσφαίρου, αυτοί όλοι λογοδοτούν κάποια στιγμή. Υπάρχει δικαιοσύνη και εγώ πιστεύω στη δικαιοσύνη. Μακάρι. Και στην ανθρώπινη δικαιοσύνη του νόμου, αλλά και στη θεϊκή δικαιοσύνη. Μακάρι. Κάτσε αυτά που σου λέω. Εγώ τα κρατάω όλα. Κάποιοι πονηροί αυτά δεν τα δέχονται. Θα τα δεχτούν. Σιγά σιγά. Ξέρεις κάτι, για να φτάσεις στην κορυφή είναι δύσκολος ο δρόμος. Το να συντηρηθείς στην κορυφή και να κρατήσεις την αξιοπρέπειά σου είναι η δυσκολία όταν θα φτάσεις στην κορυφή. Ναι. Εντάξει. Όταν νομίζεις ότι εσύ είσαι και κανένας άλλος. Έτσι ακριβώς. Εγώ ένα πράγμα το έχω πει και θα το λέω. Λυπάμαι αυτούς που είναι απέναντι στην προσπάθεια που κάνουν οι παράγοντες και θέλουν να παιχτεί ένα τίμιο πρωτάθλημα, και σε αυτούς που είναι ενάντια στην προσπάθεια που κάνουν η οργανωμένη διατησία, διότι είναι ο Γαρεφαλάκης, είναι πολλοί κόσμος. Είναι πάρα πολλοί. Ξέρεις κάτι, ένας άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει τίποτα αν έχει βοήθεια. Η βοήθεια είναι αυτή και η ευλογία του Θεού που σε βοηθάει να προχωρήσεις. Η πίστη να πιστεύεις, αλλά θα πιστεύεις στο δίκαιο, όχι στο άδικο. Γιατί κάποιοι πιστεύουν στο άδικο. Όχι πιστεύουν, τους συμφέρει. Ναι, μα ξέρει, πιστεύουν γιατί έχουν συμφέρον. Αυτό ακριβώς. Δεν έχετε εσείς παλέμαχους διαιτητές οι οποίοι έχουν γλυκαθεί. Έτσι, αν πάρουμε, γιατί είναι καλό να φέρουμε παραδείγματα. Να συμφέρω εγώ παραδείγματα. Οι περισσότερες ομάδες έχουν παλιούς διαιτητές εκεί στο συμβούλιο τους, δήθεν ότι μπορούν να ελέγξουν τη διαιτησία. Παραμύθια της χαλιμάς. Αλλά τρώμε το παραμύθι. Όλοι μας. Να σας πω. Αυτό εγώ για τους διαιτητές τους παλιούς, οι οποίοι είναι στους διαιτητές και είναι αξιωματούχοι, δεν πήγαν εκεί για να ελέγξουν τους διαιτητές. Τάκη, επίτρεψέ μου να σου πω, και εκεί υπάρχουν μεμονωμένες περιπτώσεις. Ο διαιτητής, ο κάθε διαιτητής, ο καλός διαιτητής που κάθεται και διαβάζει τους νόμους, τους κανόνες του παιχνιδιού, διαφέρει, και ας μου το επιτρέψει αυτό, κάθε παράγοντας από τον παράγοντα. Έτσι, ο παράγοντας δεν κάθεται να διαβάσει τον κανονισμό και τους νόμους. Ο παράγοντας τον ενδιαφέρει η ομάδα του να κερδίζει με οποιοδήποτε τρόπο, έτσι. Βάζει τα χρήματα, κάνει μια επένδυση ο άνθρωπος, μα είτε στο ερασιτεχνικό είτε στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο, με την καλή του τη θέληση. Άρα λοιπόν, εγώ χαίρομαι που συνάδελφοί μου πηγαίνουν ηθικά στον χώρο του ποδοσφαίρου και προσφέρουν. Είναι μεγάλο το έργο τους, αλλά προσφέρουν ηθικά. Το τόνισε το ηθικά. Αυτός που φοβάμαι εγώ, και τα λέω φίδια, είναι αυτά που είναι πίσω από την κουρτίνα. Όπως όταν παίζουμε το θέατρο σκιών, έτσι, και παρουσιάζομαι τον Καραγκιόζη, έτσι είναι και αυτοί πίσω από την κουρτίνα, έτσι, με προβολής, και θέλουν να ελέγξουν για να πλουτίσουν. Αυτούς να φοβάσαι. Όχι αυτόν που επίσημα θα πάει σε μια ομάδα να προσφέρει. Έτσι. Αυτή είναι η πραγματικότητα και την έχω εισπράξει εγώ από πολλούς συναδέλφους μου και χαίρομαι που έχω παίξει μαζί τους και αυτή τη στιγμή είναι σε ομάδες και προσφέρουν έργο. Όπως και εσείς οι δημοσιογράφοι. Ξέρεις κάτι, ο διαιτητής με το δημοσιογράφο το σωστό είναι το ίδιο. Προσφέρουν. Αυτό που κάνουν είναι προσφορά. Το να βγάζεις την είδηση, το να λες τον νόμο, το να στηρίζεις τον νόμο.
Έχουμε τον ίδιο δρόμο εμείς. Οι δημοσιογράφοι με τους διαιτητές. Παρακάτω, πάει και το κεφάλαιο αυτό. Παρακάτω, τι άλλο έχουμε. Εσύ με ρωτάς. Εσύ ό,τι θέλεις Η εσύ. επαγγελματική διαιτησία υπάρχει περίπτωση να γίνει, ναι ή όχι? Βεβαίως και θα γίνει. Μα ξέρεις κάτι, όταν υπάρχει ένας νόμος και ψηφίζεται από τη Βουλή, ποτέ δεν πάει δηλαδή να τον ψηφίσουμε σήμερα και να εφαρμοστεί. Πέρασε ένας χρόνος όμως, Μιχάλη. Δεν είναι πολύς. Δεν είναι πολύς. Δεν είναι πολύς. Θα γίνει επαγγελματική διαιτησία, έτσι, όπως έγινε το επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Ναι. Ακριβώς. Δεν γίνεται να υπάρχει επαγγελματικό ποδόσφαιρο και ο διαιτητής να είναι ερασιτέχνης. Αλλά ξέρεις κάτι όμως, αδερφέ, ότι πρέπει εκεί στην επαγγελματική διαιτησία να μπει ένας ισχυρός νόμος να προστατεύσει το διαιτητή, την προσωπικότητά του. Έτσι, την προσωπικότητά του. Εμείς ήδη ζητάμε από την πολιτεία ότι παράγοντας ή διαιτητής που θα ευνοήσει συνάδελφο είτε στην αξιολόγηση στα παιχνίδια να διαγράφεται με ποινικές ευθύνες. Έτσι όπως είναι στο εξωτερικό να γίνει και εδώ. Δεν είναι να λέμε ότι δεν έχουμε ευθύνη, έχουμε τεράστια ευθύνη. Τεράστια ευθύνη. Έτσι, και όσοι δεν θέλουν την ευθύνη να μην μπαίνουμε στον αγωνιστικό χώρο. Μιχάλη, άκουσε με λίγο σε παρακαλώ. Μην του παρατραβάμε. Εδώ φέρατε το Φρόιλεντ, φέρατε καμιά δεκαριά ανθρώπους από χώρα η οποία δεν έχει βάρ. Δεν τους φέραμε εμείς, όπα. Και δουλευόμαστε. Τάσο. Τάκη σήμερα, δεν είναι Τάσο. Σιγά σιγά πεις και Στέφανο. Λοιπόν, δεν πειράζει. Τάκη, εμείς είμαστε κατά αυτών που έρχονται. Εμείς θέλουμε, υπάρχουν Έλληνες διαιτητές αξιόλογοι που μπορούν να υπηρετήσουν και να διοικήσουν τη διαιτησία έντιμα. Εμείς δεν είμαστε υπέρ του Φρόιλεντ και του κάθε Φρόιλεντ. Έτσι. Εμείς είμαστε υπέρ του Έλληνα. Εμείς έχουμε Έλληνα πρωθυπουργό, έχουμε Έλληνα πρόεδρο της Δημοκρατίας. Έτσι. Οι παράγοντες είναι Έλληνες και θέλουμε. Αλλά μας κάνουν κομμάτι ξένοι. Και στη διαιτησία φταίμε εμείς όμως, όχι εμείς. Ποιος δεν είπε ότι φταίμε, φυσικά. Και οι διαιτητές και οι παράγοντες. Φταίμε, φυσικά. Έτσι. Οι πρώτοι παράγοντες. Εντάξει, εγώ ξέρεις κάτι, χθες καθόμουν γιατί παρακολουθώ το παγκόσμιο ποδόσφαιρο και είδα ένα μεγάλο λάθος το οποίο έγινε σε ένα παιχνίδι στην Ισπανία. Έτσι, στο παιχνίδι Βαλένθια Ρεάλ. Ναι, λοιπόν. Εκεί που χάσαμε τα λεφτά μας. Αυτός ο διαιτητής είναι ελίτ. Είναι FIFA, είναι στην α κατηγορία της ελίτ, έτσι. Και σφύριξε στη σέντρα, τη λήξη. Εγώ δεν τον δικαιολογώ. Όχι παράτα στον αέρα. Αυτός όποιος κάνει αυτό το λάθος είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα διότι η διαιτησία θέλει λογική. Εκτός από τη λογική θέλει και εφαρμογή του νόμου. Έτσι. Βλέπεις και γίνεται η σέντρα. Γιατί σφυρίζεις τη λήξη? Όταν τελειώσει η σέντρα τότε σφυρίζεις. Έχεις παίξει 7,5 λεπτά. Άμα πάει 7 και 55 τι έγινε? Άσε να τελειώσει η φάση αγόρι μου. Άσε να τελειώσει η φάση αγόρι μου να μπει το γκολ. Ή δεν μπει γκολ. Έτσι τελείωσε η φάση. Φύγαμε, όπως λέω εγώ στα μαθήματα που κάνω στους συναδέλφους μου, φύγαμε από το διάβολο που είναι η περιοχή του πέναλτι. Έφυγε η μπάλα προς τα έξω, προς τη σέντρα. Και δεν υπάρχει επίθεση, αντεπίθεση για να σημειώσουμε γκολ. Σφυρίζομαι τη λήξη. Είναι απλά τα πράγματα. Δεν υπάρχει δικαιολογία, έδωσα 5 λεπτά και πρέπει στα 5 λεπτά να σφυρίξω τη λήξη όταν πάει ο άλλος να σημειώσει γκολ. Γιατί και εκεί υπάρχει καθυστέρηση στην καθυστέρηση, έτσι, και δεν μπορεί κανείς να σε δικαιολογήσει όσο και αν θέλει. Το κλείνω εδώ το θέμα. Αλλά αν αυτός ο διαιτητής, τώρα που θα παίξουμε τα μπαράζ, και έρθει εδώ και κάνει αυτό το λάθος, το ανθρώπινο, το σκόπιμο, δεν το γνωρίζω εγώ. Τι θα γίνει εδώ? Επανάσταση. Και πρόσεξε αυτό το γκολ να κρίνει ένα τίτλο. Με όλα αυτά που έχουν συμβεί, Θεέ μου να μην συμβεί εδώ. Θεέ μου να μην συμβεί. Άρα λοιπόν, γιατί να μην πιστεύουμε τον Έλληνα διαιτητή? Έχω πει και θα το λέω. Όλα τα παιδιά οι διεθνείς που πάνε στο εξωτερικό κάνουν ρεσιτάλ διαιτησίας. Γιατί? Πρώτον, έχουν ψυχολογία. Δεύτερον, γνωρίζουν
ότι πρέπει να πάνε καλά για να πάρουν το επόμενο παιχνίδι. Τρίτον, δεν έχουν πιέσεις. Τέταρτον, δεν υπάρχει φόβος εναντίον της οικογένειάς του και της σωματικής ακεραιότητας. Αν αυτά εξαλείψουν, η πίεση που δέχονται όλοι οι διαιτητές, ο φόβος της επόμενης μέρας, ο φόβος της αξιολόγησης, ο φόβος του ορισμού, αλλά μέσα από την απόδοσή μου να κερδίσω και την αξιολόγησή μου και να γίνω διεθνής και να παίξω την επόμενη μέρα, τότε θα έχουμε μια πολύ καλή διαιτησία που μπορεί να προσφέρει ένας διαιτητής. Ωραία. Μιχάλη, άκουσε με λίγο. Επειδή προηγουμένως έβγαινα κριτική εγώ και έλεγα ότι το μεγαλύτερο προσόν είναι η αξιολόγηση. Η σωστή αξιολόγηση παντού στους ποδοσφαιριστές προπονητές. Στο θέμα της διαιτησίας, αξιολόγηση δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Όποιος σφυρίζει υπέρ των ομάδων, αφού από το Σεπτέμβριο ξέραμε ποιες ομάδες θα βγούνε από τη Β' Εθνική στην Α. Τα έχουμε δει. Όσοι διαιτητές βοήθησαν πέρσι συγκεκριμένες ομάδες, πέρασαν στην Α' Εθνική. Και όσες ομάδες είχαν βοηθηθεί από τα αφεντικά τους, αυτούς τους διαιτητές τους παίρνουν στα δύσκολα παιχνίδια. Δεν θέλω να μιλάτε θεωρίες εμένα. Αυτό το πράγμα γιατί είναι? Γιατί η ΕΠΟ σας κοροϊδεύει όλους. Θέλουν να αλλάξει. Θέλουν καλή διαιτησία. Όχι, δεν κοροϊδεύει εμάς. Δεν κοροϊδεύει εμάς. Όλους μας δουλεύει. Δεν κοροϊδεύει εσένα. Έτσι. Κοροϊδεύει αυτά τα παιδιά. Ναι. Αυτά τα παιδιά που δεν ξέρουν ότι πίσω στην πλάτη τους έχουν ημερομηνία λήξεως. Ναι, άμα δεν κάνουν συνέχεια το ίδιο πράγμα. Να σου πω κάτι. Αν όλοι εφαρμόσουμε τον κανονισμό της διαιτησίας μέσα στον αγωνιστικό χώρο και δεν ακούμε τις πιέσεις, γιατί υπάρχουν διαιτητές που μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο και κάνουν ανθρώπινα λάθη. Δεν κάνουν σκόπιμα λάθη. Είπαμε μην τους καταστρέφουμε όλους. Το ανθρώπινο με το σκόπιμο φαίνεται. Αυτοί οι οποίοι είναι οι στρατευμένοι είναι στα χέρια του χεριού. Τους ξέρει όλη η Ελλάδα. Μπράβο. Έτσι, τους ξέρει όλη η Ελλάδα. Είναι 3-4. Ναι. Αυτοί όμως έχουν ημερομηνία λήξεως. Μακάρι. Εντάξει, και να βγουν νέα παιδιά. Πάντα ναι, εγώ είμαι υπέρ των νέων των παιδιών. Αλλά το νέο το παιδί για να παίξει θέλει να έχει και την κατάλληλη στήριξη που θα του τη δώσει. Ποιος θα του τη δώσει? Να το πεις εσύ, να μην το πω εγώ. Η κεντρική διοίκηση δική σας. Ποιος μπορείς να στηρίξει τον Έλληνα διαιτητή? Ο σύνδεσμός σας. Ο σύνδεσμος και η Ένωση των Διαιτητών. Ναι, γιατί δεν θα είναι ελεγχόμενοι. Είμαστε ελεγχόμενοι και απολογούμενοι. Έτσι. Ναι. Και να ξέρεις ότι σε μία εκπομπή κάπου είπε ο πρόεδρος, ο κύριος Δημητρίου, και ο κύριος πρόεδρος Θεσσαλονίκης. Ο αναπληρωτής πρόεδρος. Ήταν πρόεδρος. Γιατί ναι, πρόεδρος του Δημητρίου, εντάξει. Και πρόεδρος και αναπληρωτής. Ναι. Και ο κύριος Δημητριάδης από Θεσσαλονίκη. Ο Σάββας, ναι. Ναι, ότι όχι δεν είναι έτσι που τα λέτε. Σε μια συζήτηση που έκανε ο Μεν με τον κύριο Τάσο Σιδηρόπουλο και ο άλλος με τον Σωτήρη τον Βοριά. Και οι δύο συνάδελφοί μου, και ο κύριος Σιδηρόπουλος και ο κύριος Βοριάς, είχαν δίκιο. Ότι τη διατησία εσείς την πήρατε παράνομα, εσείς την καταστρέψατε παράνομα, εσείς δεν εφαρμόζετε τον νόμο. Και τότε είπε τη μεγάλη αλήθεια ο Δημητρίου, γιατί ο Δημητριάδης δεν το έφταξε μέχρι εκεί. Το σταμάτησε μάλλον ο δημοσιογράφος. Δεν το σύφερε να το συνεχίσει. Γιατί και κάποιοι δημοσιογράφοι θέλουν να περνούν αυτό που θέλουν, αυτά που τους λένε. Από εκεί που τα παίρνουν, παρακάτω. Δεν το λέω αυτό. Λοιπόν, ο πρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωμάτων, ο κύριος Δημητρίου είπε ότι εσείς παραδώσατε τη διατησία. Κράτησε το αυτό. Έτσι είπε δημόσια. Εσείς μας παραδώσατε τη διατησία. Έτσι. Ναι. Και ξέρεις κάτι? Εγώ θα πάω μαζί του και θα του πω ναι, έχεις δίκιο. Γιατί εμείς την παραδώσαμε τη διατησία. Μην κρυβόμαστε. Δεν είμαστε άγιοι. Η προκάτοχή γιατί μας... Γιατί υπήρχε σκοπιμότητα. Όχι σκοπιμότητα. Στη σκοπιμότητα. Αυτό που είπαμε. Η προκάτοχή μας, όχι όλοι, ναι. Ορισμένοι, έτσι, οι οποίοι είτε έγιναν παράγοντες, είτε πήραν μια θέση στην Επιτροπή, στην Κεντρική Επιτροπή Διατησίας, ναι. Ξέχασαν τους συνδέσμους, ξέχασαν την οργανωμένη διατησία, ακριβώς, και κοίταξαν τα αφεντικά τους.
Για να έχουν ψωμί και αύριο και μεθαύριο. Λίγοι ήταν αυτοί που επαναστάτησαν. Και κάποιοι συγκεκριμένοι τώρα. Επανάταση. Δεν θα πούμε ονόματα. Ναι, δεν λέω ονόματα. Κοίταξε όμως. Άκου να τελειώσω αυτό πάνω το θέμα. Τελείωσέ το. Όταν εσύ με φωνάζεις σε μένα και μου λες κύριε Γαρεφαλάκη, θα σας πάρω στην εργασία μου και κάνουμε μια συμφωνία και υπογράφω με ένα συμφωνητικό, πέρα από εκεί εγώ θα κοιτάξω τα συμφέροντά σου για να μπορώ να έχω και την εμπιστοσύνη σου και να έχω και την απολαβή του μισθού που θα παίρνω. Ναι. Αλλά αν είμαι σωστός άνθρωπος, πριν υπογράψω, θα σου πω ότι Μιχάλη Γαρεφαλάκη, εγώ σε αυτή τη δουλειά που με βάζεις να κάνω θα εφαρμόζω τον νόμο. Διότι εγώ δεν θέλω να πάω φυλακή. Διότι εγώ θέλω να με σέβεται ο κόσμος. Δεν θα του κάνει κανένας, οπότε τέλος. Όχι, το κάνουνε. Κάτσε να δεις. Ορισμένοι. Το κάνουνε και φεύγουν, έτσι. Το κάνουνε και φεύγουν, έτσι. Άρα λοιπόν ο Δημητρίου είχε δίκιο ότι εμείς την παραδώσαμε και ξέρεις κάτι φίλε μου, ποιο είναι το παράπονο με εμένα. Αυτός ο 27-25 είναι από το 1999. Ναι. Έτσι. 25 χρόνια παιδεύεστε. Λοιπόν, 25 χρόνια παιδευόμαστε και πάντα φοβάμαι όταν μπούμε στην ευθεία και φτάνουμε στην πηγή αρχίζουν τα μαχαιρώματα τα οπίστια. Βλέπε Αντώνη Βασάρα, βλέπε Χαράλαμπο Μοιραδωράκη. Ναι. Οι πρόεδροι, έτσι, που πήγαν να εφαρμόσουν τον νόμο και τους πούλησαν. Ποιοι τους πούλησαν? Οι συνεργάτες τους. Όχι όλοι, μερικούς από τους συνεργάτες τους. Έφταναν. Ο Μεν Αντώνης Βασάρας από τη στεναχώρια του να βγάλει τον καρκίνο, Θεός συγχωρέσει τον άνθρωπο και τον ευχαριστούμε για αυτά που προσέφερε. Αιωνία η μνήμη του. Ο Δε Χαραλάμπης ο Μοιραδωράκης, ένα αξιόλογο παιδί το οποίο κατέχει και έδρα γραμματέα στην εισαγγελία, στο ναυτικό, στα ναυτικά δικαστήρια, έτσι, ναυτική έδρα έχει, έτσι, έφυγε. Ξαφανίστηκε, έφυγε, πήγε παρατηρητής, δεν ξανασχολήθηκε με την οργανωμένη διατησία. Αυτές είναι οι αλήθειες. Και αυτό πρέπει να βλέπουμε. Να σου πω μια αλήθεια και να το κλείσουμε γιατί δεν θα έχουμε περιθώριο. Να το κλείσουμε εδώ. Ναι, και αυτή τη στιγμή που μιλάμε εμείς, η διοίκηση του Γιανναδάκη, έτσι, είναι εκεί ο πατριώτης ο Χρήστος Ιωαννίδης, έχουμε άνθρωπο μέσα από το Συμβούλιο που μας κάνει πόλεμο, έτσι, και μας συκοφαντεί και μας βρίζει και εμείς τον ανεχόμαστε. Γιατί? Να σου πω γιατί τον ανεχόμαστε. Γιατί δεν θέλουμε να δώσουμε το δικαίωμα στους παράγοντες να λένε μα αυτοί τους βλέπεις σκοτώνται μεταξύ τους. Όταν εσύ με κατηγορείς εμένα, όταν ξέρεις τον νόμο και δεν δέχεσαι τον νόμο, εγώ δεν θα φτάσω στο σημείο να κατηγορήσω εσένα. Θα προσπαθήσω να σου πω ότι ξέρεις κάτι, αυτά που λες εσύ θα τα βρεις στον νόμο και είναι αντίθετα με αυτά που λες. Και εξάλλου υπάρχουν τα θεσμικά όργανα. Υπάρχει ποινική επιτροπή και στους συνδέσμους και στην Ένωση και στην Ομοσπονδία Διαιτητών που πρέπει επιτέλους να ενεργοποιείται. Και εγώ εντός των ημερών από το ΔΣ ήδη σου δίνω τώρα, εγώ εντός των ημερών θα ζητήσω να ενεργοποιηθεί η πειθαρχική επιτροπή της Ένωσης Διαιτητών της Ομοσπονδίας. Γιατί εκεί υπάρχει και δικηγόρος, είναι τριμελής επιτροπή, έτσι, και πρέπει να πάμε εκεί, είτε εγώ, είτε εσύ, είτε ο ΑΒ, αυτός ο οποίος συκοφαντεί και βρίζει και κουνάει το χεράκι του, γιατί όταν θα φτάσει εκείνο το σημείο, τότε είναι τα δύσκολα. Το κατάλαβες? Εγώ το κατάλαβα. Άκουσέ με λίγο να σου πω κάτι για να το τελειώνουμε. Οι διαιτητές, οι περισσότεροι οι οποίοι δουλεύουν δίπλα στον κάθε παράγοντα, πρόεδρο, μεγαλοϊδιοκτήτη, έτσι υπάρχουν από πίσω κάποια κολοβάφη ίδια, κάποιες κοπριές που τις λέω εγώ, εν αγνία των προέδρων πολλές φορές, επειδή βγαίνουν κανένα φωτογραφία μαζί του ή κάνουν το γραμματέι το ένα ή το άλλο, πάνε στους διαιτητές και πουλάνε εκδούλευση και τους παίζουν πάρολοι. Εάν δεν ξυπνήσουν και οι διαιτητές, θα έχουμε άσχημα ξεμπερδέματα στο μέλλον. Πολλοί άνθρωποι πίσω από τον κάθε πρόεδρο παίζουν παιχνίδια. Γιατί νομίζουν κάποιοι ότι έχουν κάποια εξουσία και ότι έχουν δύναμη. Δεν έχουν τίποτα. Κοιτάζουν πώς θα βολέψουν την τσέπη τους και πώς θα κάνουν ποδοσφαιρικές απατεωνίες. Αυτό είναι το πρόβλημά σας. Αν δεν το λύσετε, θα έχετε πρόβλημα. Και να σας το λέω για να το ξέρεις.
Προσέξτε όταν θα πάτε για την εγγραφή. Ποια χρονολογία, πότε πρέπει να καταθέσετε την εγγραφή. Γιατί είναι ικανός ο Μπαλτάκος, επειδή θα φύγει, να σας πουλήσει πάλι και να μην εγγραφείτε στη γενική τέτοιο. Να μην μπείτε στον κανονισμό. Θα πει πάλι εκπρόθεσμα, έρθετε και αυτά εδώ. Ψάξτε το αυτό να το δεις. Το έχω ψάξει. Στο λέω για να ξέρεις. Όχι το έχω ψάξει. Όλοι εμείς που έχουμε πάρει αυτό το δρόμο. Δείτε τις ημερομηνίες. Είναι ικανός ο άνθρωπος, εδώ πούλησε τον τέτοιον, τον πρωθυπουργό. Συγγνώμη. Εμείς το έχουμε ψάξει. Είμαστε επιφυλακτικοί. Ναι. Έτσι. Είμαστε πολύ επιφυλακτικοί. Πράττουμε και βαδίζουμε σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία και χαίρομαι που το 80% των συνδέσμων είναι με το μέρος μας. Μας στηρίζουν. Ναι. Θέλω λοιπόν από την εκπομπή σου να στείλω ένα μήνυμα ότι όλοι εμείς αυτοί οι οποίοι η πλειοψηφία έχουμε δεχτεί τις κατηγορίες, έχουμε δεχτεί τις μαχαιριές, έχουμε μάθει από τα λάθη μας, διότι από τα λάθη σου μαθαίνεις, έτσι. Πρόσφατη συμφωνία που κάναμε και μας κοροϊδέψανε και να ξέρεις ότι τώρα δεν μπορούν να μας κοροϊδέψουν. Μακάρι. Και ξέρετε δεν μπορούν να μας κοροϊδέψουν. Εγώ ας το πω δημόσια, διότι αυτή τη στιγμή στη Γενική Συνέλευση που πρέπει να μπει το θέμα της Ένωσης των Διαιτητών για να εγγραφεί, τα θέματα της συζήτησης και της ψήφισης τα βγάζει η ΕΕ της ΕΠΟ 60 μέρες πριν τη Γενική Συνέλευση. Οπότε καταλαβαίνεις, δεν θα τολμήσουμε να παρανομήσουμε. Ποιος την ελέγχει την ΕΕ της ΕΠΟ? Αυτοί που την ελέγχουν. Μπράβο φιλαράκι, λοιπόν, αυτό σε λέω, προσέξτε. Εγώ κράτησε όλο αυτό που σου λέω. Σου ξαναλέω ότι ό,τι κάνανε. Ωραία. Εμείς, και εγώ θα σε πω ένα άλλο. Φοβού τους Δαναούς και δώρα φέροντες. Πάντα φοβούμε. Πάντα φοβούμε. Γι' αυτό ξέρεις κάτι, κάνουμε αργά βήματα. Ούτε πανηγυρίζομαι ούτε τρέχουμε. Αυτό που θέλουμε να στείλουμε, το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε είναι ότι εμείς θέλουμε συνεργασία, θέλουμε αγάπη. Είδες εκεί στις Σέρρες από την ημέρα που ο Σύνδεσμος και η Ένωση δώσαν τα χέρια, τι ωραία τα πάτε. Ναι, άλλο να σου πω κάτι άλλο τώρα που είπες για Σέρρες. Εμείς ήμασταν πρωτοπόροι και μπράβο και στον Κατσαβάκη και στη διοίκησή του. Αλλά πώς είναι δυνατόν ο Κιουψίδης στα Γρυβινά χωρίς να έχουν 10 σωματεία να έχουν διαιτητές και από τις άλλες. Και εμείς που έχουμε 50 και 100 σωματεία να μην έχουμε διαιτητή. Άρα κάτι πήγαινε λάθος. Κάτι πήγαινε λάθος και ψηλά. Μας δουλεύουνε. Δηλαδή δεν θέλω να είσαι καλός. Εδώ κάποια πράγματα δεν λειτουργούν σωστά στο θέμα της διαιτησίας. Γι' αυτό περιμένω να έρθετε, μήπως αλλάξουν τα δεδομένα. Αυτό να αφήσουμε τα δύο διοικητικά συμβούλια της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Σερών και του Συνδέσμου Σερών να δεις ότι οι επόμενες αξιολογήσεις, η επόμενη μέρα θα έχουν καλύτερα αποτελέσματα. Μακάρι ρε φίλε. Εγώ δεν θέλω να πω ότι επειδή γνωρίζω του Γιανναδάκη ή γνωρίζω του Γαριφαλάκη σαν Σεραίος, βάλτε κανένα τέτοιο Σεραίο. Όποιος είναι ικανός να μπει. Αυτό δεν το λέω επειδή μιλάω στις Σέρες. Ναι ρε φίλε, αλλά δεν μπορεί τώρα οι άλλοι να μην έχουν ποδόσφαιρο και να έχουν διαιτητές αλφα-εθνική και εμείς τέτοιους νομούς να μην έχουμε ένα διαιτητή. Τόσο μαλάκες είμαστε δηλαδή. Είχαμε το Φωτιάδη και τον φάγαμε. Σε παρακαλώ. Βέβαια τα λέω εγώ ρε Μιχάλη. Εγώ θα τιμωρηθώ. Με πιάνει το αμήν. Δηλαδή ποιοι είναι αυτοί εδώ. Εμείς έχουμε έναν πρόεδρο που έχει παίξει μπάλα Ευρώπη και δεν έχει άποψη αυτός και θα έχουν αυτοί οι κουφιοκέφαλοι. Σε παρακαλώ μας δουλεύετε τώρα όλοι. Όχι εσύ, μας δουλεύουν όλοι. Καταλαβαίνω. Εγώ χάρηκα που ενώθηκαν, κατάλαβα ποιο είναι το συμφέρον του νομού. Εμένα με ενδιαφέρει το συμφέρον του νομού. Έτσι, να έχω κέρδος. Αν έχω κάποιον ικανό να τον προωθήσω. Όχι επειδή πες στη Σάμο, ο Βακάλης ή δεν ξέρω εγώ, ο Κιουψίδης, σον και καλά η Ουντάσιος, η Πάτρα δεν έχει τίποτα. Έτσι, και να έχουν αυτοί και να κάνουν κουμάντο, τώρα με δουλεύετε. Γι' αυτό είπα πρόσχε την ΕΕ. Εγώ είπα το αντίθετο, δεν σε δουλεύω. Όχι, δεν είπα σε με δουλεύω, τα λέω με δουλεύουν οι άλλοι. Άκου τώρα πώς μιλάμε. Σου είπα κάτι εγώ. Φοβού. Τους Δαναούς. Μπράβο. Λοιπόν, άιντε, πάμε, έχω να δείξω την μπάρα, λέγε, μια καλή νύχτα στον κόσμο μας. Λοιπόν, εγώ θα είμαι εδώ. Χάρηκα που τα είπαμε αδελφέ. Και εγώ ρε φιλαράκι, και εγώ. Λόγω υγείας. Πραγματικά έχεις πολύ λαό που σε συμπαθεί να ξέρεις. Ο τρόπος που μιλάς, σύντεκνε είναι πολύ καλός.
Και εγώ μέσα από Αλλά τη σου είπα στιγμή. κάτι εγώ. Εμένα δεν θέλω να με δουλεύω, να μην περνάει για μαλάκα. Εγώ το ποδόσφαιρο το έχω ζήσει. 51 Μην μιλάς χρόνια έτσι. στην μπάλα Μην είναι. μιλάς, ξέρεις κάτι, μην μιλάς έτσι, μην εκφράζεσαι. Ρε, άι τώρα μην Να τις τους έχουν χορτάσει τώρα. να τους Οι άνθρωποι αντιμετωπίζεις. βούκια, έναν πρόεδρο από εκεί κάτω, το δίνουν 2 γράμματα, το βούκι το Α. Και το λένε συλλάβησέ του για να το βάλω στην Εκτελεστική Επιτροπή. Και λέει αυτός γαβ. Ρε, του γάμα δεν στο δώσαμε. Αυτοί οι άνθρωποι μας κάνουν κουμάντο τώρα. Σοβαρά μιλάς. Άιτε σύντεκνε. Καλό βράδυ να έχεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σου ρε Καλό φίλε, βράδυ. γεια σου. Καλό. Λοιπόν, δεν με δουλεύουν μένα. Όπως παλιά στο χωροφύλακα, του φόραν στο χωροφύλακα. Ποια πρωτεύουσα της Ελλάδος, τα Τύρανα. Που έχει λέει αρχαίο όνομα. Σόφια, ελληνικό όνομα. Και έλεγε Ατίνα. Κατάλαβες, περάστε. Ή παλιά τους δίναν 2 γράμματα, το Β και το Α. Ή Α είναι η Β. Και έλεγαν αυτοί Γαβ. Πες το, κατάλαβες. Έτσι και εδώ στη διαιτησία τώρα. Μας δουλεύετε τώρα. Έχουμε δηλαδή εδώ παιδιά τα οποία πρέπει να προωθηθούν, αλλά υπάρχει ένα αλλά. Και για να μην ξεφύγω Κυριάκο, έτσι για κάποια φιλαράκια δικά σου, σας λέω μια μεγάλη καλή νύχτα. Μείνετε συντονισμένοι με το δίκτυο, ακολουθούν τα μάτς.